την προθήκη, ανάμεσα σε αττικά ερυθρόμορφα αγγεία του 5ου αιώνα π.Χ., εκτίθενται δείγματα αμυντικού και επιθετικού οπλισμού των αρχαϊκών και κλασικών χρόνων και δίπλα στα τελευταία ένας χάλκινος αμφίστομος πέλεκης, αμφίστομος δηλαδή με δύο κόψεις, δίκοπος, που αποκτήθηκε από τον Αντώνη Μπενάκη το 1932 με δηλωμένη προέλευση τη Δοδόνη. Βάσει του τύπου του χρονολογείται στον 13ο ή 12ο αιώνα π.Χ., στην ύστερη δηλαδή εποχή του Χαλκού. Η χρονολόγησή του, ωστόσο, καθιστά εκ πρώτης όψεως παράδοξη την τοποθέτησή του δίπλα στα υπόλοιπα κατά πολύ μεταγενέστερα αντικείμενα της προθήκης. Αν όμως προσέξουμε λίγο περισσότερο, θα διακρίνουμε στη μία του πλευρά την αποσπασματικά σωζόμενη σε δύο στίχους επιγραφή, αυτή που στάθηκε η αιτία να συνυπάρξει ο Μικηναϊκός Πέλεκης με έργα των κλασικών χρόνων. Μια και τα στικτά γράμματα είναι αρκετά φθαρμένα, με δυσκολία διαβάζουμε στην αρχή του πρώτου στίχου το γράμμα Α, κατόπιν ίσως Θ και στο τέλος του πρώτου στίχου την κατάληξη Όνο και από κάτω μάλλον τη λέξη Όσιον. Όσο και αν η επιγραφή είναι δυσνόητη, το σχήμα των γραμμάτων μας πληροφορεί ότι κάποιος τα σκάλισε κάπου μέσα στον 4ο αιώνα π.Χ., 800 ή 900 χρόνια δηλαδή μετά την κατασκευή του Πέλεκη. Σε κάθε περίπτωση πάντως, η ίδια η πράξη της χάραξης επιγραφής υποδηλώνει πως τουλάχιστον στη δεύτερη φάση της βιογραφίας του, ο Πέλεκης αυτός είχε μάλλον προσφερθεί σε τόπο ιερό. Η χάλκινη αμφίστομη ή διπλή πελέκης ήταν εργαλεία καθημερινής χρήσης για την κοπή των δένδρων και το σχίσιμο του ξύλου, την κοπή του λίθου ή του οστού. Μικηναϊκοί πελέκης του τύπου που αντιπροσωπεύει ο Πέλεκης του Μουσείου Μπενάκη έχουν εντοπιστεί σε διάφορες περιοχές του ελλαδικού χώρου, ανάμεσα στις οποίες συγκαταλέγεται και η Ήπειρος. Κάποιοι μάλιστα έχουν ανακαλυφθεί στο ιερό του Δοδοναίου Δία. Εκεί, στις εσχατιές της ελληνικής γης κατά τον Ησίωδο, ανιχνεύεται η μικηναϊκή παρουσία ήδη από τον 14ο αιώνα π.Χ. και έχει υποστηριχθεί πως στη Δοδόνη, κατά την ύστερη εποχή του Χαλκού, σε υπαίθριο μάλλον ιερό, λατρευόταν ένας ισχυρός άρενας θεός. Οι μικηναϊκοί χάλκινοι διπλοί πελέκης που βρέθηκαν εκεί, στη Δοδόνη, έχουν θεωρηθεί αναθήματα των πιστών στο πρώιμο αυτό ιερό. Στην αιγαιακή τέχνη της δεύτερης χιλιετίας π.Χ., ο διπλός πέλεκης πάντως ερμηνεύεται ως ένα από τα σημαντικότερα θρησκευτικά σύμβολα και φαίνεται πως σχετιζόταν με τον κύκλο της βλάστησης και την ετήσια αναγέννηση της φύσης. Εάν θεωρήσουμε ότι ο Πέλεκης του Μουσείου Μπενάκη που προέρχεται από τη Δοδόνη ανήκει στην κατηγορία των αναθημάτων, πώς μπορεί να εξηγηθεί η ύπαρξη της επιγραφής του 4ου αιώνα π.Χ. που κάποιος σκάλισε 800 ή 900 χρόνια μετά την κατασκευή του. Την εποχή αυτή, στον 4ο αιώνα π.Χ. δηλαδή, ο διπλός Πέλεκης είχε ήδη συνδεθεί και με τον Δία, θεό του ουρανού και των καιρικών φαινομένων. Αυτό, ανάμεσα σε άλλα, προκύπτει και από τις προσφορές διπλών πελέκαιων σε διάφορα ιερά του Πατέρα των Θεών στον ελλαδικό χώρο. Εδώ να θυμίσω ότι ο κεραυνός, όπλο και σύμβολο του Δία στην αρχαιότητα, λέγεται σήμερα και αστροπελέκι. Όπως υποδεικνύουν ανάλογες περιπτώσεις αντικειμένων των προϊστορικών χρόνων που αφιερώθηκαν σε ιερά των ιστορικών χρόνων κατά πολύ υστερότερα της δημιουργίας των ίδιων των αναθημάτων, ίσως ο Πέλεκης του Μουσείου Μπενάκη ήταν κάποιο κοιμήλιο που παρέμεινε στον κύκλο του ιερατείου για αιώνες και διατηρώντας τη μακρινή συμβολική του δύναμη επανενδύθηκε τις δοξασίες της νέας εποχής, αποδεικνύοντας για ακόμη μία φορά ότι η ζωή των συμβόλων υπερβαίνει τον περιορισμένο χρονικά ανθρώπινο ορίζοντα.